αυτό Αγίων Αρχιερέων, Θεοκλήτου, Σιμεών, Νικηφόρου και Τιμοθέου του και Επιμενάρχου ημών, και πάει σε Χριστό ημών αδελφότητος. Ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πολυτάφτη, των ενωριτών επιτρόπων συνδρομητών και αφιερωτών του Αγίου Ναού τούτου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών ημών, φωνής εις δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Άκουσε ημών ο Θεός σωτήρ ημών, η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των θαλάσσι μακράν, και ήλαιος, για νου ημίν δέσποτε επί τες αμαρτίες ημών, και ελέησον ημάς. Ελεήμον γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να απέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε ο Θεός ημών, ο διατομήν δύναστε την ανθρωπίνη φύση, την της θεότητος υπερεγγύν ουσίαν, θυσία οικονομία ομοιοπαθής ημί διδασκάλους καταστήσεως, τοσών επέχοντας θρόνου, εις το αναφέρεις η θυσίαν και προσφοράν υπερπαντός του λαού σου. Συ Κύριε, ο και τον αναδειχθέντα πιστών οικονόμων της αρχιερατικής χάριτος και μιμητήν αμετακίνητον σου του αληθινού ποιμένος, τον τυθέντα την ψυχή αυτή υπέρ των προβάτων σου, τον οδηγήσαντα τυφλούς και τον καταρτήσαντα τας εμπιστευτήσας στο ψυχάς, επί της παρούσης ζωής και δια τούτου δομένου γαρπιστών λαβώντα παρασού, αητήμασας εν ουρανής την ομίμως αθλήσαση υπέρ του κηρύγματος του Ευαγγελίου, των εσιάτης χρόνης τιμή, τους προ αυτού επισφραγίσαντας της αθλητικής αφού έμαση και απειριστάπαση ιερομάρτυρα Σεραφείμ. Για πρεσβειών του Αγίου Ελόξου και θαυματουργού ιερομάτρος Σεραφείμ, κόπασον τη θράψη, εξετούμεθα, στήσον την οργήν σου κατά πράιον το θυμό σου, των δίκαιων και δώσ' της κάμνουσιν την υγεία, της ασθενούσιν τη ρώση, τους διεγένοντας τήρησον εν ταύτη. Πάσα αρδενώσον και πάσα μαλακίαν απέλασον εκ του λαού σου. Ευχαριστήσουμε οφειλετικός και καθηκόντος τους Σεβασμιωτάτους Αγίους Αρχιερείς Ίδρας, Σπετσών και Αιγίνης Κύριο Εφραίμ, Σταγών και Μετεώρων Κύριον Θεόκλητο, Φθιώτιδος Κύριο Σιμεών, Γόρτινος και Μεγαλοπόλεως Κύριο Νικηφόρο, για την ευλογητή παρουσία τους σε σήμερα και χθες ανάμεσά μας, για να προσκυνήσουν και εκείνοι τον ιερό προστάτη μας και απροσμάχητο βοηθό μας, τον Άγιο Ένδοξο Ιερομάρτυρα Σεραφείμ, Αρχιεπίσκοπο Φαναρίου και Νεοφορίου, αλλά και να λαμπρύνουν την Ιερά Πανήγυρη εις ανάμνηση του υπερφυούς θαύματός του και να ευλογήσουν όλους μας
σε αυτές τις δύσκολες ημέρες που όλοι μας περνάμε και είναι ψυχική χαρά και ενδυνάμωση πνευματική η παρουσία τους ανάμεσά μας. Όλοι μας σας ευχαριστούμε πολύ, Σεβασμιότατοι Άγιοι Αρχιερείς, για την εδώ παρουσία σας και ευχόμαστε και εμείς ταπεινώς τα κράτιστα εις κάθε ένα έκαστον εξημών, ώστε ο Άγιος Ιερομάρτης Σεραφείμ να πρεσβεύει για την σεβασμιότητά σας, να σας ευλογεί, να σας χαριτώνει και να σας ενδυναμώνει στην αρχιερατική σας διακονία. Να ευχαριστήσουμε τον καθηγούμενο της Ιεράς Μονής και την αδελφότητα που φυλάγει το μεγάλο θησάβρισμα, τον Άγιό μας, τον Άγιο Σεραφείμ, τους ιερείς μας όλους και τους διακόνους μας. Στη συνέχεια να αναφερθούμε στον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο της Νέας Δημοκρατίας και βουλευτή και τους υπολείπους, την κυρία και τους κυρίους βουλευτές του νομού μας, τον δήμαρχό μας, τον υποδιοικητή που βλέπω της Πέμπτης είπε, τους αντιδημάρχους μας, τον διοικητή της στρατονομίας και της πυροσβεστικής υπηρεσίας, όπου βλέπω, και όλους τους υπολείπους. Αγιάζει Χριστός Ανέστη. Χρόνια πολλά. Ευχαριστούμε πολύ. Των αγράφων των γόνων αναρρύρουν των προέργων και τους ιεροψάρτες που ξεχάσαμε. Αποχωρούν λοιπόν από την εκδήλωση, από τη λιτανία. Εδώ είναι η κάρα του Αγίου. Η κάρα του Αγίου. Κάρα του Αγίου. Τροπολίτες. Βέβαια. Και παγί φυλαγού.